Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Επιτέλους ψαρεματάκι. Εδώ έχω στήσει το ένα το καλάμι εκεί το μικρό, το Mentor, το 240 με ακροβάτη. Έχω εδώ το μεγάλο, έχω βάλει πάνω νούμερο 2 αγκιστράκι και ένα σκαρτσίνι έχω δολώσει με ελαστικό. Σειρώμενο μονάγκιστρο, θα έχουμε ψευδοποιητές και ένα και τ' άλλο. Πάμε να κάνουμε τώρα τη βολή μας, να δούμε τι θα πιάσουμε. Αν και έχω καιρό να πιάσω ψάρι, ελπίζω σήμερα να πιάσω τίποτα. Όντως το ελπίζω, γιατί έχω τώρα με τα ψάρια πάνε με πιο βαθιά, επειδή είναι περίοδος αναπαραγωγής. Δεν έχει... δεν ήταν καλή η βολή. Όχι, καλή ήτανε. Καλή ήταν η βολή. Δεν μπορώ να πω, ήταν ωραία η βολίτσα μας. Θα το στήσω αυτή τη φορά εδώ, έχετε ξαναδεί και σε προηγούμενο βίντεο που το έχω στήσει. Κάτσε να μαζέψουμε λίγα μπόσικα. Παιδιά, κοιτάξτε ένα καβούρι. Παιδιά, φανταστείτε αυτό να το δολώσετε. Αν το δολώσουμε αυτό, θα βγάλουμε τσιπούρα 50 κιλί. Είναι αυτό το πράγμα ρε, τώρα το είδα. Ωρε Παναγία μου. Πάμε εδώ τώρα να βάλουμε πάνω το κουδουνάκι. Εδώ. Να το στήσουμε και να περιμένουμε για τσιμπιά. Εδώ. Αυτό κανονικά είναι για μύτη, αλλά επειδή δεν έχω άλλο τώρα. Θα το κάνω κρεμαστό, μιας και έχω δολώσει σκαρτσίνι, και όποιος ξέρει τι είναι το σκαρτσίνι, το όποιος ξέρει, εντάξει, θα πω τώρα και είναι ουσιαστικά ένα καβούρι το οποίο είναι γυμνό στην κοιλιά του και ψάχνει από άλλα οστρακοειδή το κέλυφος και κάθεται μέσα και ζει εκεί. Είναι για πολλά ψάρια από κάθε τι casting, αλλά ιδιαίτερη αγάπη έχει στο σκαρτσίνι τσιπούρα ή ερημί της αλλιώς. Λοιπόν, το έχω στήσει εδώ. Θα κλείσουμε λίγο την κάμερα και περιμένουμε τσιμπιά. Περιμένουμε λίγο, μπας και τσιμπήσει τίποτα. Παιδιά, το έβγαλα εδώ αυτό το καβούρι από πριν. Κοιτάξτε εδώ πόσο μεγάλο είναι. Συγκριτικά με το χέρι μου. Εδώ. Άλλο πράγμα μιλάμε. Θα το ρίξω πάλι μέσα αυτό τώρα. Πάρα πολύ μεγάλο για δόλωμα. Αλλά πραγματικά πιο μεγάλο καβούρι δεν έχω ξαναδεί. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ συγκριτικά με το χέρι μου πως είναι. Τρελό. Περιμένουμε τώρα τσιμπιά στο καλάμι αυτό και σε αυτό. Να πάμε να τα λέμε σε λίγο. Ξαναέρχομαι. Λοιπόν παιδιά, εδώ να δούμε το μικρό τι παίζει. Το έχω ώρα εδώ. Δεν είχα φέρει και βάση ο χαζός. Να βγάλουμε το κουδουνάκι. Είδατε που σας λέω ότι αυτά είναι για μύτη κανονικά. Κάτσε να το τραβήξουμε σιγά σιγά έξω. Μήπως έχει μείνει. Ο μηχανισμός εντάξει είναι μικρός. Άμα το είχατε δει ήταν από άλλο καλάμι. Από εκείνο το μικρό το Black Diamond που είχα. Το είχα κάνει παρουσίαση για light casting. Όποιος δεν το πάνε το δει. Το βάλα λίγο σε αυτό να το δοκιμάσω. Πολύ καλό. Oceanic Mentor 240. 40-80 casting weight τηλεσκοπικό. Με έναν σειρώμενο οδηγό. Πάνω εδώ. Να τους. Κάτσε τώρα να δούμε εδώ τι θα δούμε. Όχι, γιατί στραβώ, το έχω ανοίξει σωστά. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Να ισχυώσω τα στελέχη. Εδώ ούτε ο σειρώμενος έχει κάτι τέλεια. Εδώ νομίζω είναι καλά. Ούτε πάλι τέρμα ίσια, αλλά εντάξει. Καλά μας, εντάξει, δεν με πειράζει και τόσο. Τώρα έδειξαν παιδιά σιγά σιγά. Κάτι. Έχει τσιμπιά, αλλά δεν καρφώνεται για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω, μήπως είναι όλα. Να το. Σαν να πήγαινε κάπου να σκαλώσει τώρα, δεν ξέρω. Κάτι το τραβάει τώρα, κανένα σπάρος θα είναι. Έχει κάτι μικροτσιμπιές, αλλά δεν
Δεν κάνει. Είναι και ο καιρός λίγο κάπως τώρα, δεν ξέρω μήπως θα επηρεάζει τίποτα. Έχω να βγάλω πάντως ψάρι, παιδιά, πάρα πολύ καιρό. Δεν ξέρω ποιος ο λόγος. Να το, κάτι βαράει, κάτι βαράει. Κάτι βαράει τώρα. Παιδιά, νομίζω κάτι έχουμε πιάσει. Κάτι βαράει, κάτι βαράει. Κάπως σαν να το κάρφωσα τώρα μου. Α, δεν νομίζω. Όχι. Αποκλείεται. Αποκλείεται να έχω πιάσει. Τι σας είπα, δεν... Έχει μείνει πολύ ελάχιστος, κανονικά είναι για αλλαγή ο ακροβάτης εδώ. Ας τον ρίξω λίγο τώρα έτσι, καμιά κοντινή βολή εδώ να δείτε πως ρίχνει και το καλάμι. Βλέπετε, πολύ καλή βολή, δεν θέλετε πολύ μακριά ή μη χτυπήσει τίποτα με το υπόλοιπο, κάτσε να το τραβήξω. Τώρα άμα τραβηχτεί το άλλο παίζει να έχουν πιαστεί. Μου είχε τύχει, είχε γίνει μια φορά, μου είχαν πιαστεί μαζί. Αλλά δεν... εντάξει, δεν είχε και το τρελό πρόβλημα. Κάτι βαράει, δεν ξέρω, αυτά τα ψάρια τώρα το Μάιο τσιμπάνε, αλλά δεν το τραβάνε το δόλωμα. Δεν ξέρω γιατί, ρε παιδιά. Να, τώρα δηλαδή κάτι το τσιμπολογάει. Κάτι τον τσιμπολογάει. Κάτι τον τσιμπολογάει τον ακροβάτη. Ούτε πάλι τίποτα δεν θα έχουμε. Δηλαδή το βλέπετε, άμα μπορεί να δείτε τη μύτη, τρέμει η μύτη. Όπα. Όπα. Το βάρη το κάνει, δεν μπορώ να καταλάβω. Έχει μείνει λίγο πάνω. Κάτσε να το ρίξω εδώ. Τον έχουν μαγκανίσει ακόμα. Εντάξει, δεν θέλει και πολύ εδώ. Έχει πέσει σε σημείο. Βλέπετε εκεί που έπεσε τώρα. Άμα μπορείτε να το παρατηρήσετε μέσα. Κάτι κάνει εκεί. Τι είναι αυτά τώρα, ψάρια, γιατί είναι κύμα. Εντάξει, ψάρια άμα είναι θα είναι αφρόψαρο, οπότε δεν... Τώρα αυτό που κάνω είναι πώς ψαρεύαν παλιά στο χέρι. Σπινοκάλαμο, δεν ξέρω ακριβώς σπινοκάλαμο. Τώρα να πάμε να ελέγξουμε και το... Όπα, παίζει να πιάστηκαν μαζί. Μη κάνετε αυτό που κάνω εγώ που ρίχνω κοντά στο ίδιο σημείο. Κάπου έχει πιάσει τώρα το βυθό, γι' αυτό κάτι βάρος νιώθω. Καταλαβαίνεις, κάτι πρέπει να έχει φέρει. Αν είναι τώρα θα του αλλάξω το δόλωμα. Ελπίζω να μην έχουν πιαστεί μαζί αρματοσχές. Γιατί τόσο βαρύ. Μη μου πεις τώρα τι έχουν πιάσει. Να το τι σας είπα κάτι. Μια τι είναι αυτό, πεταλίδα, όχι. Έλα εδώ. Ένα όστρακο, εντάξει. Έχει μείνει λίγο ως ακροβάτης, θα τον ρίξω μια τελευταία και μετά πάνω τον αλλάξω. Κάτσε να το ρίξουμε λίγο τώρα πιο πλάγια. Τα άκλεισα πολύ τα φρένα. Κάτσε να πέσει τώρα, να κάτσει κάτω. Το αγκίστριλο, το βαρύδι να πατώσει. Ξέρουμε να τραβάμε. Ωραίο καλαμάκι πάντως. Από τις βολές που κάνει είναι πολύ ωραίο. Και στο χέρι και για casting, έχει και μεγάλο μπλάνκα εδώ σχετικά με το Black Diamond. Με το Siemens Generic το τρίμετρο εκεί είναι πιο μεγάλο. Κάνει ωραίες βολές, μπορώ να πω. Θα το πάω λίγο έτσι εδώ, το κάνω στα πλάγια. Κάτι το τσιμπολογάει τώρα, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι σου ψάρι είναι αυτό. Είναι κάποιο... Να, βλέπετε, άμα μπορείτε και το παρατηρήσετε μες στη θάλασσα, μπορεί να το κάνει να στάζει και πετονιά νερά. Αλλά δεν ξέρω, μήπως είναι ψαράκια μικρά, τίποτα θέλει. Τώρα νομίζω τελευταία, άμα δεν... Κάτι κάνει τη μύτη, αλλά δεν... Το βαρύδι πρέπει να κάνει έτσι.
Κάτσε να τραβήξω λίγο εδώ απότομα γιατί είναι γεμάτο βράχη εδώ μπροστά. Σε αυτό εδώ μην σκαλώσει πουθενά τώρα. Έχω βαρματοσχέδες. Ούτε πάλι. Να μπλέχτηκε εδώ και το παράμαλο να πούμε φτιάξτε πώς έγινε. Έλα, να το. Νομίζω 60 βαρύδι είναι αυτό που έχω βάλει πάνω. Όχι 60, 50, συγγνώμη, 50 βαρύδι. Κάνω μια βολή τώρα, να δούμε. Εδώ τώρα το αφήσουμε να πατώσει, εδώ που έσκασε κάτω. Και αυτό καβούρι να είναι εκεί, δεν ξέρω. Να το μαζέψω σιγά σιγά. Να δούμε τι είναι αυτό ρε παιδιά. Καβούρι και αυτό. Παιδιά, καβούρι και αυτό. Τι γίνεται ρε παιδιά με αυτά τα καβούρια. Γυρνάνε να πεις, να το. Δεν ξέρω αν είδε, αν φάει και στην κάμερα γιατί την έχω πολύ πάνω. Πάντως, ναι, εδώ από κάτω έχει καβούρι. Άμα δεν θέλει να τις δαγκάνεις, πίστεψε με, γιατί θα έχει καβούρι από κάτω. Κάτσε τώρα εδώ να... Το άλλο τίποτα ακόμα. Οπα. Βλέπετε και η θάλασσα είναι τελείως μπουνάτσα, δεν κουνιέται τίποτα. Και παρόλο μόλις ήρθα που είχε λίγο κυμετάκι, μετά το κόψε και αυτό δεν... Να το, κοίταξε εδώ Αθερίνα, πάει έτσι κουφαγιαστά έρχεται. Το βαρύδι είναι, δεν κάνει. Το άλλο σαν να χαλάρωσε λίγο η πετονιά, δεν ξέρω. Όπως το παραδείρω από εκεί κάπου σαν να χαλάρωσε λίγο, αλλά δεν κάνει. Τέλος πάντων έχει μείνει λίγο ακροβάτης εδώ πάνω. Αλλά βλέπω τώρα δεν... σαν σιλικόνι είναι. Πάω να τον αλλάξω τώρα. Πάω να τον αλλάξω εδώ. Και βλέπω... Άλλαξα λίγο σημείο γιατί ήρθαν κάποιοι άνθρωποι να κάνουν μπάνιο. Ελπίζω να μην τους ενοχλεί και το άλλο το καλάμι. Θα κάνουμε εδώ βολή τώρα. Εδώ στο παρελθόν με το μικρό το καλάμι, το Black Diamond, είχα πιάσει ψαριά. Πήγε καλά η βολή. Να δούμε εδώ τώρα. Το κρατήσω λίγο. Κάτσε να δώσω λίγο μέτρα με την πετονιά. Βασικά κάτσε εκεί πέρα. Βλέπετε εδώ η πομπίνα. Τι τραβάει κι αυτή. Να το αφήσω εδώ. Να περιμένουμε τώρα. Ελπίζω να τσιμπήσει τίποτα. Να περιμένουμε λίγο εδώ τώρα. Να δούμε. Άμα θα πιάσουμε τίποτα. Τσιμπήματα δεν ξέρω αν είναι ακριβώς τσιμπήματα, αλλά ή το βαρύδι σέρνει. Έχει και εδώ ένα μικρό, πρέπει να είναι πλάγιο. Αυτός ο μόνος δεν ξέρω τι έχει τραβήξει εδώ και έχει πλατώσει τόσο. Κάπου έχει κάτι είχε εγκυστρώσει από το βυθό, τίποτα. Και εδώ πιστεύω, όπως τον βλέπω τον βυθό, ότι κάτι θα πιάσω, πιστεύω εδώ τώρα που έχω έρθει. Δεν το έφερα το βαρύδι έξω, θα κάνω μια πιο βολή λίγο πιο πέρα. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε άλλη μια βολή εδώ τώρα, ήρθα λίγο πιο πέρα. Ήταν καλή! Και εκεί που έριξε είναι βάθος, δεν είναι έριχα. Έχω κολυμπήσει εκεί, έχει πιάνει βάθος ένα 5 μέτρο σίγουρα.
Αφήστε το να πατώσει λίγο, να το αφήσουμε να πατώσει. Και αφού πατώσει θα το τέτοιο. Θα πάω να ελέγξω και το άλλο το καλάμι να δούμε τι γίνεται, γιατί το έχω ώρα μέσα. Θέλω να πατώσει λίγο, κάτσε να μαζέψουμε λίγα μπόσικα, έχει πατώσει εδώ και τόση ώρα. Δεν είναι και 2 γραμμάρια να κάνει 1 ώρα πατώσει. Ξένα, τραβάμε λίγο. Όπα, κάπου έχει σκαλώσει, εντάξει, σκαλώσει ευτυχώς. Εγώ έχω και εμπειρία με τα σκαλώματα. Αυτό το μέρος κάτι είχε εγκιστρώσει, θα μου το πάλι το βυθό. Τώρα να θα πιάσει κανένα πέτρα πάλι κάτω. Όχι. Και εδώ πέρα έχω πιάσει από αυτό το σημείο και πέρα έχω πιάσει πολλούς σπάρους. Το θυμάμαι πολύ και όχι σπάρους, είχα πιάσει κάτι σπάρους τέτοιους. Ωραίος παρά. Όπα. Δεν έχει τσιμπίες, γιατί. Κάτι έχει βαρέσει το βυθό σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί νιώθω πάνω ένα βάρος. Άντε το φέρουμε έξω, να δούμε τι είναι. Α, όχι κι όμως το βαρύδι είναι. Το βαρύδι πάνω κάτι έχει όμως. Κάτσε να τον φτιάξουμε λίγο τον ακροβάτη εδώ, γιατί τον βλέπω έχει κάνει ουρίτσα. Ξέρετε τη βολή, το σοκ της βολής μεταφέρεται εδώ στο δολωματάκι. Πώς έχει ανέβει εδώ πάνω ρε παιδιά, τι έχει γίνει. Κάτσε εδώ τώρα, γιατί κάτι με έχει μπερδέψει εδώ. Τι έχει γίνει εδώ ρε παιδιά. Έλα εντάξει, έστρωσε. Κάτι, τώρα δεν ξέρω αν είναι αυτό εδώ, αν μπορείτε να το δείτε, δεν ξέρω αν είναι από ψάρι αυτό ή από το αγκίστρο που πιάστηκε. Θα κάνουμε μια βολή τώρα. Θα την κάνω τη βολή ευθεία μέσα, γιατί και από κάπου εκεί κοντά είχα πιάσει και σπαράκια. Και ελπίζω μπας και μας φέρει τίποτα. Όχι, κακή η βολή, κακή. Τα είδατε με το που έπεσε μέσα. Κακή βολή, κακή. Βλακεία, εντάξει, δεν πειράζει. Ξέρω τώρα το μαθαίνω και εγώ το καλάμι, δεν είμαι εξοικειωμένος. Εδώ να δούμε τι θα δούμε. Βλακεία κι αυτή. Δεν πάει σήμερα με αυτό το καλάμι, τι φάση. Τώρα έχει τύχει όπως το μαζεύω έτσι να μου βαρέσει τέτοιο. Σαβρίδι σε άλλο σημείο. Δηλαδή έτσι όπως το τραβάω, μπαπ, βαρέ ένα σαβριδάκι. Αν βλέπετε, έχει το σοκ της βολής, έχει γίνει ο ακροβάτης. Καταξεχυλώσεις. Ελπίζω τώρα αυτή η βολή να είναι πιο καλή. Τι κάνω, το δεν κάνει, γιατί τις τελευταίες βολές δεν με πάει. Δεν με πάει τώρα, γιατί δεν ξέρω. Μήπως δεν ξέρω, να τις κάνω σωστά. Κάτσε τι κάνω, ελπίζω τώρα να γίνει, να βγει σωστή. Καλή είναι αυτή, εντάξει. Δεν είναι πολύ καλή. Περιμένουμε λίγο. Πας και βαρέσει τίποτα. Θα γυρίσω πίσω στο σημείο εκεί, οι άνθρωποι. Όπα. Σιγά έρχονται κατά εδώ, οπότε έχουν κανένα τύχη, έχουν κανένα γύστρι. Άμα δεν είναι το βαρύδι, δεν ξέρω αν είναι το βαρύδι, πρέπει να είναι. Το βαρύδι πρέπει να είναι. Αν σε πια θα βάρει πιο βία. Αυτό δεν είναι το βαρύδι. Τώρα δεν είναι το βαρύδι, εντάξει. Κάτι το τραβάει. Το πάω και λίγο έτσι στα πλάγια να έχω έτσι πιο καλό. Το βαρύδι είναι. Καλώς τώρα πεθάνω. Όπα. Έχει αφαιρίνει εδώ. Κάτσε, θα πάμε τώρα στο δίπλα το σημείο. Να δούμε εδώ τώρα. Και άρα πιάσουμε γίνει ο ακροβάτης εδώ. Κουλκαντέλα ολόκο. Λίγο με τον ακροβάτη που έχει μείνει, να ρίξω και εδώ στο σημείο.
Πιο καλή βολή αυτή. Ωραία βολή. Να το αφήσω λίγο εδώ και θα βάλω πάνω το κουδουνάκι. Να περιμένουμε τώρα. Άμα βαρέσει τίποτα, κάμια μουρμούρα, κασπάρος. Γιατί εκεί που το ρίξα τώρα έχει άμμο. Να το αφήσουμε, να το στήσουμε λίγο. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το μεγάλο. Γιατί στο μεγάλο δεν έχω δει καθόλου τσιμπιά. Και έχω δει και στους υπόλοιπους ότι υπήρχε περίπτωση να χτυπήσει, να είναι ψάρι και να μην έχει τραβηχτεί ούτε ειδοποιητής τίποτα. Πάμε τώρα να φέρουμε και το άλλο. Εδώ θα πάμε να το φέρουμε. Πάμε να το φέρουμε το καλαμάκι έξω να δούμε. Εντάξει, βέβαια πάντα όταν το τραβάμε έτσι, να το καταλάβουμε αν έχει ψάρι ή όχι. Ανεβούμε πάνω στο μόλο εδώ. Πάντως εδώ η θάλασσα πλήρης μπουνάτσα. Σήμερα και αν δεν είναι να πιάσεις ψάρια, το καβούρι έχει κοχωθεί κάπου εκεί μέσα και ενώ που σας έδειξα πριν το βγάλα έξω. Μιλάμε άλλο πράγμα. Το είδατε? Κάτσε να καρφώσουμε τώρα, θα τα σφίξουμε τα φρενάκια μας. Όχι, δεν μας τύλιξε καλά εδώ ο μηχανισμός. Κάτσε ρε παιδιά εδώ τώρα. Πιο καλά τώρα. Κάτσε να κρατήσουμε λίγο πιτονιά εδώ. Οπα. Παιδιά δεν ξέρω τώρα αν είναι ψάρι το βαρύδι, κάτω. Εγώ θέλει και άλλο σφίξουμε φρένα. Θα το καρφώσουμε λίγο. Ξέρω, δεν νομίζω. Κάτι βάρος έχει, αλλά δεν. Δούμε τώρα αν έχει τίποτα. Κάτι βάρος έχει τώρα, το βαρύδι θα είναι. Παιδιά, δεν μας το. Το σκαρτίνι παίζει να είναι όλο πάνω τώρα. Βασικά όλο αποκλείεται. Αλλά ναι, κάτι το έχει τσιμπολογήσει εδώ όπως βλέπω. Ή από τη βολή. Προς της βολής δεν νομίζω. Εδώ τώρα κάτι έχει. Δεν κοιτάξτε πως το έκανε. Πάω να ξαναδολώσω ένα σκατσινάκι εδώ. Λοιπόν παιδιά, το δόλωσα εδώ αυτό. Ή δεν το έχω δολώσει και τέλεια. Άμα μας το πάρουνε, εμάς βλέπω καλά. Να πιάσουμε τίποτα με αυτό. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις. Κάτσε εδώ να κάνουμε τη βολή μας και θα δούμε. Άμα βαρέσει τώρα καμιά τσιπούρα τίποτα, που λίγο δύσκολο το βλέπω με τέτοιο καιρό να βάρει τσιπούρα. Δεν κοιτάξτε πόσο λάδι είναι η θάλασσα. Και σπάρω να τσιμπήσει από Θεού θα είναι. Να κάνουμε μια καλή βολή όσο μπορούμε. Ωραία η βολή. Εντάξει, βλέπετε δεν άδειασε και πολύ κουμπί, να μην λέμε βλαγίες τώρα. Αλλά στο σημείο που έπεσε είναι καλό. Εδώ να το στήσω το καλαμάκι μας. Να κατεβάσω εδώ, να βάλω το κουδουνάκι που έχω. Δεν ξέρω επειδή αυτό προορίζει για τσιπούρα και άλλα τέτοια ψαράκια. Και βάζω κρεμαστρίδα, αλλά θα το βάζα να λύσουμε εδώ τα φρένα. Εδώ. Βλέπω έχει. Όχι το καλάμι, όχι ίσια είναι εντάξει. Λίγο αυτά τα δύο τελευταία κομμάτια δεν έχουν πάει καλά, κάτσε. Άμα μπορώ, δεν μπορώ. Μήπως θα γύριζε λίγο γιατί δεν είναι τέρμα ίσια. Αλλά εντάξει πιστεύω, δεν είναι και τόσο χαλινταξιωτική, κοιτάξτε δεν είναι πως πειράζουν. Το έχω βάλει τώρα εδώ το κουδουνάκι κρεμασμένο. Να περιμένουμε εδώ τώρα. Πάω να δω λίγο τι γίνεται στο μικρό. Το μικρό εδώ και τόση ώρα. Πρέπει όπως το παρατηρώ τώρα ο ειδοποιητής έχει κάνει λίγο πάνω. Αλλά δεν θα έχει πιαστεί. Δηλαδή είναι λίγο πολύ να έχει πιαστεί, να μην έχει κουνηθεί καθόλου. Και να κάνει και να έχει και ψάρι πάνω. Να έχει προφήσει δηλαδή πάνω στα γλίστε. Είναι λίγο. Θα είναι λίγο καλή περίπτωση. Να το βγάλουμε εδώ το κουδουνάκι. Κάτσε εδώ να δούμε. Να σφίξουμε τα φρένα. Κάτσε εδώ, όπα.
Έχει πάει από εδώ το ρεύμα. Καλά, τέτοιο πράγμα, δηλαδή τέτοια θάλασσα. Είναι δηλαδή για να πιάσει ψάρι πρέπει να σε πάει η μέρα. Εμένα γενικά δεν με πάει ο μήνας με τα ψαρέματα. Οπότε δεν πρόκειται να πιάσω τίποτα. Αποκλεί, δηλαδή θα είναι. Εμένα. Όχι, το βαρύδι είναι το βαρύδι. Έχει πέτρες πιο μέσα. Βλέπετε τι ξέρετε τι παρατήρησα. Ότι εδώ πιο μέσα έχει άμμο. Θέλετε να μας βαρέσει καμιά γουρμουρίτσα. Αδόκιμα. Όπα, παιδιά, κάτι βάρισε. Κάτι πήγε να το πάρει πραγματικά. Δεν ξέρω αν έδειξε τίποτα στη μύτη. Κάτι τραβάω και κάτι. Παιδιά, κάτι τραβάει, παιδιά. Τι ήταν αυτό. Τι ήταν αυτό, παιδιά. Κάτι είναι καλό το ψάρι. Παιδιά, παρακαλώ μην το χάσουμε αυτό το ψάρι. Κάντε το σταυρό σας, Όχι ρε παιδιά. Τι είναι αυτό που... παιδιά. Ψαράκι εδώ. Όχι ρε παιδιά, δράκαινα. Εδώ κοιτάξτε. Δράκαινα. Δράκαινα είναι, σου λέω. Ρε παιδιά. Κάτσε εδώ τώρα. Εδώ κοιτάξτε, δράκαινα. Τι βάρεσε τώρα και αυτό. Να κόψω παράμαλο τώρα όπως είναι μέσα. Δεν ακουμπάω τίποτα. Για δρακενάρα μιλάμε. Θα κάνει καλή σούπα. Αλλά τώρα δεν έχω. Θα παγγιστρωθεί. Κάτσε εδώ να κόψουμε παράμαλο. Κάτσε εδώ να το κόψουμε. Να φύγει. Αλλά μιλάμε υπερδράκαινα. Εδώ κοιτάξτε. Να τι εδώ πέρα. Να φύγει. Τι είχε τώρα που είχαμε και τη πιάσαμε. Πάω να δέσω τώρα. Δεν ξέρω άμα συνεχίσω πάνω να δω τι κάνει το μεγάλο. Αφού πιάσαμε και δράκαινα και στηρίξαμε μέσα. Εντάξει, δεν πειράζει. Από το τίποτα. Άμα είχα παγκιστρωτή θα την έβγαζα. Αλλά δεν κάνω τώρα βλακίες να με τσιμπήσει από κάνω νοσοκομείο. Πάω τώρα να δέσω αγγίστα, θα δω τι θα κάνω και ξανά. Πάω παιδιά τώρα εδώ. Μάλλον τώρα δεν ξέρω αν θα το αφήσω ακόμα λίγο αυτό. Δεν ξέρω γιατί τώρα το έχω ρίξει. Θα το μαζέψω λίγο τώρα να το ρίξω σε άλλο σημείο. Πάντως παιδιά η δράκαινα τύχη που μας βρήκε. Άμα είχα παγκιστρωθεί υπήρχε περίπτωση να την έβγαζα. Αλλά δεν ξέρω πώς θα κάνουν αυτά, πώς θα χειρίζονται αυτά τα ψάρια. Γιατί έχει δηλητήριο. Το συγκεκριμένο κάνει την καλύτερη ψαρόσουπα, αλλά δεν μπορεί να τα έχουμε κιόλα. Και καλή ψαρόσουπα και καλό να το βγάλεις ωραίο το ψαράκι. Πάντως βάρεσε, το είδατε όλο live, δεν... Πού βρέθηκε και αυτή τώρα και... Κάτσε το μαζέψουμε και αυτό εδώ. Το ρίξω, άμα έχει μείνει σκαρτσίνι πάνω το ρίχνω από άλλη μεριά. Κάτσε να σφίξουμε, το βαρύδι ήταν μάλλον. Το ψάρι... Το αλαπάρι δεν κάθεται έτσι. Το είδατε πριν. Ο μεγάλη δράκαινα όμως, δεν μπορώ να πω. Το σκαρτσινάκι εδώ κάτι το έχει ψιλοπειράξει, αλλά δεν το έχει κάνει. Θα κάνουμε μια βολή εδώ τώρα, παιδιά, μάλλον και τελευταία. Μάλλον και τελευταία μας βολή, τώρα φύγω σε λίγο. Εξάλλου. Δεν ήταν καλή, κάτι να τη φέρω έξω. Ξέρω, σήμερα με πάνε και οι βολές. Δεν είναι μόνο ότι κάνουμε, δεν πάνε και βολές. Πού βρέθηκε εκεί όμως και αυτή η δράκαινα. Κάτι ήταν και αυτό. Ας το φέρω έξω. Κάνω μια καλύτερη βολή. Να το κάτσε γιατί το έκανα υπερβολικά. Εδώ. Εδώ παιδιά. Να δείτε βολή εδώ, ελπίζω να είναι καλύτερη. Πολύ καλή. Εντάξει για το καλαμάκι. Ωραία. Το αφήσουμε εδώ λίγο ακόμα.
Άμα πάρουμε τσιμπιά, καλώς. Άμα δεν πάρουμε, εντάξει. Πάλι καλώς, δεν ξέρω. Αλλά κάτω να μαζέψω λίγο κανένα μπόσικο εδώ. Εδώ να λύσουμε τα φρενάκια μας γιατί πάμε για τσιπούρα. Για τσιπούρα τώρα. Ό,τι βαρέσει. Να μην είναι όμως πάλι δράκια. Εκεί παιδιά πρέπει να είναι και άλλο καβούρι. Δεν ξέρω με αυτά τα καβούρια σήμερα. Αν είναι και αυτό, έχω δει 3 μέχρι στιγμής και όχι καβουράκια, καβουράρες. Πάντως έχει υδράκιανες εδώ. Αυτή που πιάσαμε πριν. Δεν ήταν και μικρή. Θα έκανε σαρόσπα αυτή, αλλά θα την καθαρίσει τώρα. Δεν είναι και σε τσιμπήσει, γιατί αυτή νομίζω με το που πεθαίνει είναι ακόμα το δηλητήριο. Δεν ξέρω, κάνει τόσο εύκολα. Το έχω αφήσει λίγο τώρα. Θα περιμένουμε. Το αφήσω λίγο εδώ. Πώς πάντως με τέτοια μπουνάτσα χτύπησε και δράκαινα, εντάξει. Πάντως την είδα, ήταν μεγάλη. Στο πρώτο ψάρεμα που είχα πιάσει, το πρώτο μου ψάρι, είχα πιάσει δράκαινα, δεν ήταν τόσο. Ήταν κάπου τόσο αυτή που είχα πιάσει. Ήταν κοντά, ήταν καλή πάντως. Δηλαδή τώρα τραβαράει, το αφήνει, βαράει, το κάνει. Εγώ νόμιζα στην αρχή ότι ήταν τίποτα κανένα σαβρίδι, τίποτα τέτοιο. Γιατί έτσι μου βαράγαν τα σαβρίδια. Δεν σηκώνω πάνω δράκαινα. Πω, λέω. Εντάξει, δεν πειράζει. Τώρα, άμα μπορώ και παρατηρώ, δεν πρέπει να είναι από τον αέρα. Κάτι η πετονιά τραβιέται λίγο έτσι. Αλλά δεν σηκώνεται τίποτα ο ηρωποιητής, δεν κάνει τίποτα. Δηλαδή πάει πάνω, πάει. Κάτι την κάνει πάνω την πετονιά τώρα. Άρα, άμα δεν είναι ο αέρας, κάτι την πάει. Είναι τώρα και η περίοδος με αυτό την παραγωγή των ψαριών τώρα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ούτε ψαροντούφεκο επιτρέπεται να πας, ούτε... Τώρα είχα διαβάσει ότι δεν κάνουν και παραγάδι τώρα. Όποιοι ξέρουν από βάρκες και τέτοια να γράφουν κάτω στα σχόλια αν επιτρέπεται ή όχι. Αλλά δεν ξέρω και εδώ από ακτή, δηλαδή και αυτή η δράκαινα, πώς την έπιασε κι αυτή. Εντάξει, δεν πειράζει. Ψάρεμα είναι. Μία σου δίνει, μία δεν σου δίνει. Τώρα μετά και από Ιούνιο ξεκινήσουμε. Μπορεί μετά να προμηθευτώ και μονοδόλια και μάνες και να πιάσουμε για καμιά τσιπουρίτσα. Κάτι το τραβάει τώρα. Βλέπω ότι η πετονιά σηκώνεται πάνω. Όχι ο ηρωποιητής, εδώ η πετονιά. Περιμένουμε λίγο και ξανάρχομαι. Παιδιά, τώρα πέρασε η ώρα, πήγε 8. Εντάξει, είναι ακόμα μέρα. Έφτασε στο τέλος το ψάρεμα. Εντάξει, πρώτο ψαρεματάκι για το κανάλι. Έχω ξανακάνει εγώ, σίγουρα. Εντάξει. Δεν πιάσαμε τίποτα της προκοπής, αλλά εντάξει, αυτή η δράκη και που την απελευθερώσαμε, εντάξει. Όποιος πάντως ξέρει να απελευθερώνει τη δράκη, να σας γράψει κάτι στα σχόλια. Να μαζέψουμε εδώ τώρα. Εδώ κάτσε να... Τώρα ουσιαστικά αυτό το παράμαλο το έχω κόψει σχεδόν όλο γιατί ήταν μεγάλη δράκη, να μην κάνει κανένα και με τσιμπήσει τίποτα. Οπότε κάτσε να το κόψουμε το παράμαλο, εξάλλου δεν το θέλουμε. Να βγάλουμε εδώ το βαριδάκι μας. Όπα, την έχω πολύ κάτω τη κάμερα. Συγγνώμη παιδιά, την έχω πολύ κάτω τη κάμερα. Εδώ το βαριδάκι μας. Να το βάλουμε μέσα στα σύμβολά μας. Ακόμα περιμένετε part 2 με εξοπλισμό για light casting, αλλά τίποτα ακόμα. Θα δούμε τώρα πότε θα το κάνουμε το part 2 με παρελκόμενα. Τι μας βγήκε αυτό τώρα με αυτό το παράμαλο, εντάξει. Θα βάλω οπωσδήποτε πετονιάς από εδώ, είναι οριακά. Κάνει βολές δηλαδή, πρέπει να βάλω μια 30 πάνω θα δω. Να ξεκινήσουμε, τα βάζουμε μέσα τώρα εδώ. Να το βάλω το ψαλίδι. Να το κατεβάσουμε λίγο την κάμερα. Να το βάλουμε λίγο το ψαλίδι μας εδώ μέσα στα σύγκαλα. Εδώ και την άλλη τη βελόνα που μπορεί να μην τη χάσουμε την άλλη, γιατί έχω χάσει βελόνες εδώ. Ποιος ξέρει που βρίσκονται τώρα. Δεν ξέρω τώρα αν μου φαίνεται εκείνος ο ποιητής παίζει να έχει σηκωθεί πολύ ελάχιστα. Αλλά εντάξει. Τι να πω, θα δούμε.
Έχω εδώ τώρα κάτι σκαρτσίνια, κάτι πέτρες εδώ τώρα, κάτι θα τα ρίξω μέσα εδώ τώρα αυτά πιο στα. Τα σημερινά δεν μας ενοχλούν. Εδώ έχει, βλέπετε, έχει μαζευτεί στο σκαρτσίνι που έφτασε. Κάτι θα ρίξουμε. Βασικά την πέτρα την αφήσω εδώ, την έχω και άλλη φορά. Κάτσε να την κλείνω λίγο την απόχη, γιατί μετά γεμίζει αίμα και δεν γίνεται γενικά χάλια. Αυτό από καλάμι το είχα πάρει από τα Τζάμπο. Το την είχα φτιάξει, το όσπασα ο χαζός του. Ότι πάω πέρα πάνω να έρθω να πάρω και τα υπόλοιπα τα πράγματα. Εντάξει, ωραίο ψαματάκι και σήμερα, από το τίποτα. Θα τα μαζέψουμε τώρα. Το καλοκαίρι θα κάθομαι και πιο νωρίς, θα μπορεί να πάω και έκανα βραδινό, θα δούμε τώρα. Πάω και έκανα βραδινό. Θα κλείσουμε εδώ τον ακροβάτη τώρα να δούμε πόσα δολωματάκια μας έχει μείνει. 1. Θα δούμε το πόσα μας έχουν μείνει. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 3 μόνο δολώματα μας έχουν μείνει. Δεν έχει τίποτα άλλο εδώ τώρα. Μετά θα πάρω μονοδόλια. Πάω να μαζέψω και τα υπόλοιπα τώρα. Εδώ δεν νομίζω να άφησα τίποτα. Έχω αφήσει εδώ το νήμα και την άλλη την βελονίτσα. Τα μαζέψουμε και αυτά γιατί δεν έχω και άλλα. Μετά και εδώ τη βελονίτσα μας. Ξέρετε λίγο το νήμα, το φτιάξω εγώ τώρα εδώ. Κάτσε παιδιά, να τα βάλουμε μέσα και αυτά μην τα χάσουμε. Είχα στην αρχή είχα τρεις βελόνες, τσέχασα και τις τρεις και έχω πάρει τώρα 2 μαλακές. Τις έχουμε εδώ και κάνουμε το ψαρματάκι μας. Να δολώνουμε τον ακροβάτη σωστά. Άμα πας να τον εδωλώσεις χωρίς βελόνα θα γίνει άλλο πράγμα. Αυτό άλλο το καλαμάκι το έχω φέρει εδώ μαζί. Μήπως έβγαζα το μηχανισμό αυτό, το έβαζα σε αυτό, αλλά δεν... όχι, δεν το κάνω. Εντάξει, δεν πειράζει, θα πάρω κάποια στιγμή άλλο μηχανισμό να βάλω σε αυτό εδώ, το σε ανοιχτό mentor, και θα το βάλω εγώ, τα βλέπετε, και θα βάλω το 2000 πάλι στο μικρό, όπως τον είχα και παλιά. Εδώ και αυτό κουδουνάκι το είχα φτιάξει εγώ. Εδώ δεν... Να το βάλουμε μέσα. Είχα φέρει λίγο καραβιδάκι εδώ, αλλά δεν είναι κατεψυγμένο, αλλά δεν το έβαλα. Το έχω και πάρα πολύ καιρό αυτό τώρα, οπότε δεν ξέρω. Τον ακροβάτη μας εδώ. Κάτσε να τα βάλουμε μέσα εδώ τα πραγματάκια μας, τα έχουμε τακτοποιημένα. Εδώ, αν και μουσια με αυτή, θα τη βάλω μέσα. Εδώ. Εδώ τακτοποιούμε σωστά τα πραγματάκια μας. Εδώ πάμε να φτιάξουμε παράμαλο σπίτι. Θα βάλω το ξέρω τώρα νούμερο 4 αγκίστρι. Νούμερο 6 τώρα δεν πρέπει να έχω άλλα. Και αυτό που είχα βάλει πάνω νούμερο 6 πρέπει να ήταν. Τώρα περιμένουμε λίγο, μπας και το μεγάλο τραβήξει τίποτα. Πάμε να δούμε. Βάλουμε εδώ να δούμε. Κάτι πρέπει να έχει κάνει λίγο ο ειδοποιητής. Το κουδουνάκι εδώ. Δεν νομίζω. Να παιδιά, εδώ κάτω πρέπει να έχει εκεί κοντά ένα καβούρι. Δεν ξέρω αν είναι η εποχή τους τώρα, αυτή τη στιγμή. Έχω βρει 3 μεγάλα σήμερα. Όποιος ξέρει αν είναι η εποχή τους ή δεν ξέρω για ποιο άλλο λόγο βγαίνουν έξω, ας γράψει κάτω στα σχόλια. Ας φίξουμε εδώ τα φρένα του μηχανισμού. Το έχω παρουσιάσει αυτό το καλάμι. Όποιος δεν έχει δει το βίντεο να πάει να το δει στο κανάλι μου. Όπα, να το χαρίξει από εκεί γι' αυτό. Μπα, δεν πρέπει να έχει τίποτα.
Όχι, όχι. Και είχε πολύ καιρό να μου βάρεσει η δράκαινα στο προηγούμενο. Άμα είχε μείνει σκαρτινάκι πάνω, μπορεί να ξαναρίξουμε καμία ευθεία μέσα άμα ρίξω τώρα. Είχα δει ένα σημείο εδώ μέσα που κολυμπάω εδώ, γιατί έρχομαι το καλοκαίρι για μπάνιο. Έχει κέφαλους πολλούς. Το σκαρτίνι πρέπει να είναι πάνω τώρα εδώ. Πάνω είναι. Και όμως πάνω είναι. Πάνω είναι το σκαρτσίνι. Εδώ παιδιά τελευταία βολή τώρα και το βάζω μέσα να φύγουμε. Καλά ήταν όμως μάπα να λέμε. Μάπα δεν πήγε. Να βλέπετε, κοιτάξτε εδώ, δεν έχει τίποτα το μηχανισμό. Δεν έχει φορεστεί σχεδόν τίποτα. Ριχά το ρίξε λίγο, το κάνω έτσι με το χέρι λίγο. Τι μπορεί να βάρεις τόσο ριχά με νούμερο 2 αγίστρι, δεν ξέρω, 30 παράμαλο. Κανένα σπάρος θα του κόψει τα σαγόνια. Δεν πήρες τώρα σκάλωσε. Είναι αυτό το καλάμι παραβολικό πολύ, δηλαδή κοιτάξτε το πως πάει, είναι, αν μπορείτε το δείτε. Τώρα έχει μείνει σκαρτσίνι, δεν έχει μείνει. Ουσιαστικά δολοματάκια που δούλεψα σήμερα, σκαρτσινάκι ακροβάτι, θα φέρει και λίγο καραβιδάκι, αλλά δεν μας δούλεψε. Λοιπόν, πάω να το κλείσω και αυτό, να το μαζέψω. Εδώ, θα το μαζέψω και αυτό και τα λοιπά. Εδώ παιδιά, ήρθε η ώρα να φύγω. Να βγάλουμε εδώ από το σύσι το βαριδάκι. Χωρίς ψάρεμα αυτή τη φορά. Εδώ. Χωρίς ψάρεμα λέω, χωρίς ψάρι αυτή τη φορά. Κάτσε να τα βάλουμε μέσα. Ετοιμάζω τα τέρας να βάλω προς το αυτοκίνητο να φύγουμε. Θα κλείσουμε εδώ, να τυλίξουμε το παράμαλο. Τώρα εδώ παιδιά να βάλουμε το... Κάτσε να μολύσουμε λίγο τα φρένα. Να τα βάλω εδώ. Να τελείξω λίγο το παράμαλο, κάτσε να το μαζέψουμε. Να τελείξω το παράμαλο. Το κακό είναι σήμερα ότι, βασικά σήμερα, το κάνω πάντα αυτό, δεν βάζω φλουροκάρμπον παράμαλο. Δεν είναι φλουροκάρμπον, νάιλον είναι. Γιατί τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο το έχω νάιλον και δεν έχω πάρει ακόμα φλουροκάρμπον. Κράξτε με ελεύθερα. Αυτή που σαρεύεται. Εδώ. Το πιάσαμε, το βάζουμε εδώ μέσα. Ελπίζω πάλι να μην βλέπετε τα πόδια μου. Όχι, εντάξει. Εδώ κλείνουμε. Έλα τώρα, δεν κλείνει. Κοίτα να δεις, πάμε κομπλάρι εδώ να πούμε. Έλα. Δεν ξέχασα τίποτα. Το κινητό μου. Όπου ξέχασα να βάλω τους ειδοποιητές μέσα. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, κάπου εδώ τελείωσε το ψάρεμα. Κάντε όλοι ένα like, subscribe στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο ψάρεμα. Γεια σας.